Όχι, Ηλία, από τη μεριά μου δεν υπήρχανε. Δεν υπήρχανε πρώτα από τη μεριά μου και τέτοιου βαθμού. Να θυμίσω ότι χλευάστηκε ο τρόπος με τον οποίο θρήνησα τον πατέρα μου και τον αδερφό μου. Και αυτά έγιναν και βιντεάκια. Και κάποιοι τα κονόμησαν. Ποιανού πατέρα εγώ χλέβασα τον τρόπο με τον οποίο τον θρήνησε? Για πες μου λίγο. Παιδιά, ξέρετε τι θέλω? Να μου στείλει ένας μία έστω αναγγελία εκπομπής, που σημαίνει και να τρέχει, ακόμη και να τρέχει εκπομπή, να τρέχει από τις περίπου 1000 που έκανα σε 4 χρόνια, που να είναι μπροστά το όνομά μου. Καταλάβατε τι είπα? Να μου φέρετε μία εκπομπή στην οποία το όνομά μου να είναι πρώτο. Θέλεις λόγο αιώνων παρουσία στο χώρο. Θυμίζω 1979. Θέλεις λόγο ηλικίας. Θέλεις λόγο επιθέτου. Έπρεπε να είμαι μπροστά. Βρείτε μου μία. Ήμουν περίπου 800 εκπομπές, εγώ με έναν άλλον. Με ένα συγκεκριμένο. Από σεβασμό και μόνο βάζεις το ασλαμά 50 φορές πρώτο. Φίλε, αυτό που λες δεν λέω για αυτή την εκπομπή. Για τους γκασμάτες, τη μαλακία αυτή. Που αν δεν ήμουν εγώ, παπάρια θα κάνει η εκπομπή αυτή. Ναι, Μάνια, δεν το έλεγα για να δω μέχρι που θα φτάσει το όριο ενός ανθρώπου. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνεις, δεν με ενδιαφέρει, αλλά δείχνει το ποιόν του ανθρώπου, του άλλου. Το κατάλαβες? Για εκεί, παιδιά, τα είπε όλα. Φίλος, έχει σημασία, προσέξτε λίγο. Φίλος του ιδιοκτήτη του καναλιού. Είμαι μπροστά και του λέει, ρε φίλε, το κανάλι έχει γίνει όλοι εναντίον του Μάριου. Όλοι εναντίον του Μάριου. Ηλία, πραγματικά δεν ξέρω, δεν ασχολήθηκα ποτέ. Εγώ τότε αναγκάστηκα να κάνω ένα βίντεο. Όπου είπα πράγματα που τα πίστευα, εντάξει. Αλλά εγώ δεν θα κάνω κανένα βίντεο διαχωριστικό από το ραπ και τα λοιπά. Δεν ήθελα, αλλά αναγκάστηκα. Αυτά που είπα τα πίστευα. Αλλά μετά λέω, κάτσε, τι έγινε? Και μετά ξέρετε ποιο το νόημα ξανακάνουμε με το ραπ? Γενικά δεν ασχολούμαι εγώ με το παρασκήνιο και με αυτά, φίλε. Κοπή πίτας, φίλε, με είσοδο και λεφτά να παίρνεις από τον κόσμο είναι. Δεν θέλω να το σχολιάσω καν. Άστο. Να πω και κάτι. Ρε εσύ, Κώστα, δεν χόρτασες. Είσαι το πρωί, κάθε πρωί είσαι με έναν άνθρωπο, στη δουλειά. Πώς αφήνεις και τον καθιβρίζουν έτσι? Δεν χόρτασες. Λίγο ντροπή, κάποιο όριο. Τόσο μίσος, τόσο μυσαροδοξία, τόσο σκατοψυχιά. Έλεος. Ρε φίλε, ποιον Κώστα λέω, δεν κατάλαβες? Που είναι κάθε πρωί με κάποιον. Μπρούνο Γκάμα, όλοι αυτοί που λες, αυτοί όλοι που λες, τις γνώσεις τους, αν τις πολλαπλασιάσουμε επί 5 και τις υψώσουμε στον κύβο, του Δημήτρη και οι δικές μου είναι πιο πάνω. Αυτούς που λες. Να τις κάνεις επί 5, το λέω, το εννοώ, εγώ πολύ απλά προκαλώ όποιον θέλει εδώ,
χωρίς χαρτιά, χωρίς κινητά, χωρίς τίποτα, έτσι. Όχι που είναι με κινητά και είναι όλοι έτσι. Γιατί κάποιος από εκεί, ο παδός του ΠΑΟΚ, έσκασε στον αέρα μεταγραφή παίκτη που πιστεύω ότι η συγχωρεμένη η μάνα μου ήξερε σε τι θέση παίζει και με ρώτησε σε τι θέση παίζει αυτός, μαλάκα παίζει. Λέω ρε, μπροστά λέει δεν είναι. Λέω πιο μπροστά ρε μπροστά. Στόπερ είναι ο άνθρωπος. Καλά, δεν αυτό, άστο, αλλά να σου πω κάτι. Μην κάνεις ακομπή ρε φίλε. Εντάξει. Δεν μπορεί να ξέρεις όλα, αλλά αυτό ήταν πολύ basic. Ρε εσύ Μάριος, πλάκα κάνεις. Σαφώς και πολύ ωραίο το μήνυμα που στέλνεις. Εδώ έχω δει άνθρωπο, φεύγω από εκεί. Φεύγω και βλέπω έξω άνθρωπο, μου λέει, άμα Ανασταμά δεν το πιστεύω. Λέω, τι είναι ρε φίλε, λέω αυτός τώρα τι θα μας πει τώρα. Α, δεν τον ήξερα, άγνωστος, στο λόγο μου. Λέει, γιατί βγήκα έξω, λέει, ξέρεις. Βγήκα να περπατήσω. Στεναχωρέθηκα πάρα πολύ, τώρα λέει σε έβλεπα. Σας έβλεπα. Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ με αυτό που σου είπε, λέει αυτός. Και μου λέει, ο τάδε. Και είμαι, λέει, ΠΑΟΚ. Μα λέω, δεν έχει να κάνει με το τι ομάδα είσαι, ρε φίλε. Λέει, ναι, όχι, το λέω και όλα είμαι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚσής ο άνθρωπος, το παιδί. Με συγκίνησε. Καθηγητής μουσικής, ο οποίος ήθελε μόνο και μόνο για μένα να βάλει εκεί την δουλειά του. Παραδίδει μαθήματα μουσικής ο άνθρωπος. Αλλά μου λέει, sorry, με αυτό που είδα λέει και απόψε είναι πλέον αποκορύφωση. Δεν μπορώ να μπω. Θα το σκεφτώ πάρα πολύ. Δεν μπήκε ποτέ ο άνθρωπος. Τι να μπει. Είδα, λέει, αυτό τον αμόρφωτο να σου επιτίθεται, λέει, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό.